Στο μέρος 6 θα δούμε πώς υπολογίζουμε το αυτόματο πυροσβεστικό συγκρότημα που θα καλύψει σε παροχή και μανομετρικό ύψος το δίκτυο των κατεωνητήρων. Είμαστε στον κόμβο συνδυασμένες πηγές υδροδότησης και σιγουρευόμαστε ότι δεν είναι τσεκαρισμένη η επιλογή συνδυασμένες πηγές υδροδότησης. Σε άλλο βίντεο θα δούμε την επιλογή του κοινού πυροσβεστικού συγκροτήματος για τα δύο δίκτυα πυρόσβεσης, δηλαδή των πυροσβεστικών φωλιών και των κατεωνητήρων. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στον κόμβο αυτόματο δίκτυο πυρόσβεσης με κατεωνητήρες. Στον κόμβο πρωτεύον δίκτυο κατεωνητήρων βλέπουμε το QNOM και PNOM από το πρωτεύον κύκλωμα που αναφέρεται στο δυσμενέστερο σύστημα κατεωνητήρων. Στο πεδίο χαρακτηριστικό σημείο δικτύου κατεωνητήρων μπορούμε να βάλουμε τα μεγέθη αυτά είτε χειροκίνητα είτε από το πρωτεύον δίκτυο κατεωνητήρων. Στη συνέχεια το πρόγραμμα μετατρέπει την παροχή από λίτρα αναλεπτό σε κυβικά ανά ώρα και την πίεση από μπαρ σε μέτρα σύλληση νερού. Αυτό γίνεται γιατί τα τεχνικά χαρακτηριστικά των αντλητικών συγκροτημάτων είναι πάντα σε αυτές τις μονάδες. Το ζεύγος των τιμών QO-PO είναι το χαρακτηριστικό σημείο του υδραυλικού δικτύου πάνω στο διάγραμμα. Με αρχικό σημείο την αρχή των αξώνων και το σημείο QO-PO σχεδιάζεται η μοβ παραβολή. Το πρόγραμμα όταν είναι ρυθμισμένο στην αυτόματη έβρεση αντλίας επιλέγεται μία αντλία με χαρακτηριστική καμπύλη που βρίσκεται πάνω από το σημείο QO-PO. Το πρόγραμμα έχει υπολογίσει και τις τιμές Qmax-Pmin που αναφέρεται στο ευμενέστερο σύστημα. Τις τιμές Qmax-Pmin τις βλέπουμε και στο δέντρο στο αυτόματο δίκτυο πυρόσβεσης. Αν θέλουμε να δούμε τις χαρακτηριστικές καμπύλες των υπόλοιπων αντλιών, θα πρέπει να επιλέξουμε το χειροκίνητα. Στη συνέχεια από το μοντέλο μπορούμε να επιλέξουμε όποια αντλία θέλουμε. Τα πιο πάνω μοντέλα είναι τα μικρότερα και όσο κατεβαίνουμε είναι μεγαλύτερα. Θα πρέπει να επιλέξουμε μία αντλία η οποία η χαρακτηριστική της καμπύλη να είναι πάνω από το QO-PO. Για κάθε μοντέλο που επιλέγουμε, το πρόγραμμα μας ενημερώνει αν η αντλία είναι αποδεκτή. Για παράδειγμα, για την πρώτη αντλία μας βγάζει το μήνυμα ότι το σημείο είναι πάνω από την καμπύλη της αντλίας. Έχουμε επιλέξει μια αποδεκτή αντλία και το σημείο τομής της μος γραμμής με την κόκκινη γραμμή τη χαρακτηριστική της αντλίας είναι το QO-PO τόνος. Το σημείο αυτό ονομάζεται σημείο σχεδιασμού του υδραυλικού δικτύου. Σημείο σχεδιασμού σημαίνει ότι με αυτό θα υπολογίσουμε τη δεξαμενή νερού, την απορροφούμενη ηλεκτρική ισχύ της κύριας και της αντλίας πλήρωσης. Περισσότερα μπορούμε να δούμε και στη βοήθεια ηλεκτρικός κινητήρας και δεξαμενή νερού. Στο πεδίο δεξαμενή νερού βλέπουμε τον υπολογισμό για την δεξαμενή νερού. Το πρότυπο απαιτεί χρόνο λειτουργίας τουλάχιστον 60 λεπτά. Αν πολλαπλασιάσουμε την παροχή με την 1 ώρα θα υπολογίσουμε τον ελάχιστο όγκο δεξαμενής. Από τον ελάχιστο όγκο που υπολογίσαμε θα βρούμε τις ελάχιστες διαστάσεις της δεξαμενής. Το πρόγραμμα μας δείχνει και τον υπολογισμό του ηλεκτρικού κινητήρα της κύριας αντλίας και του ηλεκτρικού κινητήρα της τζόκι αντλίας ή αντλίας πλήρωσης. Περισσότερες πληροφορίες για τους υπολογισμούς αυτούς μπορούμε να δούμε στην βοήθεια ηλεκτρικός κινητήρας κύριας αντλίας και αντλία διατήρησης πίεσης jockey pump. Για να εκτυπώσουμε το φύλλο με τον αναλυτικό υπολογισμό του πυροσβεστικού συγκροτήματος, ερχόμαστε στον κόμβο πρωτεύον δίκτυο κατεωνητήρων, όπου βλέπουμε και το λογιστικό φύλλο και επιλέγουμε εξαγωγή σε PDF.
Εισάγουμε τον αριθμό 3, υπολογισμός πυροσβεστικού συγκροτήματος και OK.